Γεια σας μόνος και κριτικά, ο Φέας εδώ. Άμα ακούτε. Λογικά θα προτιμήσω να... φυσικά. Λοιπόν, ένας φίλος μου ζήτησε πώς να κατεβάσω το Five Nights at Freddy's και είπα να το κάνω το βίντεο. Αλλά και για εσάς που δεν το ξέρετε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Απλά γνωρίστε το και τους ήχους έξω. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να κατεβάσετε, άμα δεν το έχετε, το μικρό. Ψάξτε, βασικά μην ψάξετε τίποτα. Θα έχω το link στο description. Λίγο αυτή. Ξέρετε. Πρώτα εδώ. Εδώ. Και εδώ. Αφήστε αυτό, εγώ το έχω ήδη. Μην πατήσετε κύρωση. Λοιπόν, θα αντικαταστήσετε, πλέξτε γλώσσα. Για όσους δεν ξέρετε καλά αγγλικά ή δεν ξέρετε καθόλου αγγλικά, έχει και ελληνικά. Λοιπόν, τώρα πάτε στο Kika Storage ή άμα χρησιμοποιείτε εσείς κάτι άλλο, χρησιμοποιήστε το όπως το Pirate Bay. Εγώ προτιμώ το Kikas. Όνομα, φίλε. Λοιπόν, και τώρα αρχίζουν τα εύκολα. Λοιπόν, Five Nights at Freddy's. Ναι, εδώ μην βάλω. Σοβαρά. Λοιπόν, εδώ μην βάλετε απόστροφα άμα είστε σε αυτό. Five Nights at Freddy's, να το. Λοιπόν, έχουμε το 2 εδώ. Κλικάρετε εδώ, θα σου βγάλει αυτό, πατάτε κίνηση για να αρχίσει να το κατεβάσει αφού έχετε καταστήσει το, πώς το λένε, το torrent. Ή άμα δεν σας το βγάζει αυτό, κλικάρετε εδώ, σας κατεβάζει ένα, το ανοίγετε, θα σας βγάλει αυτό και θα αρχίσει να το κατεβάζει. Εγώ το έχω. Λοιπόν, αφού κατεβάσετε το Five Nights at Freddy's 2 θα πρέπει να το καταστήσετε και μετά θα σας βγάλει αυτό και μετά απλά το ανοίγετε. Αυτό ήταν πάνω κάτω, αλλά θέλω να σας κάνω και μερικά άλλα tutorials και τώρα θα σας κάνω για το Minecraft Freddy Pin. Για όσους δεν το ξέρετε, ένα άτομο στην γη δηλαδή πάλι. Αυτή είναι η επιφάνεια εργασίας, άμα δεν ξέρετε. Και δεν είναι, ξέρετε, ο φάκελος. Συγγνώμη. Και αυτό. Συγγνώμη για το λόγο που τρέχουμε. Πολύ. Δεν έπρεπε να σας το δείξω. Άμα έχετε μεγάλο αδερφό θα καταλάβετε πολύ καλά. Τέλος πάντων, κάτι πως δεν το είδατε. Απλά. Συγγνώμη άμα δεν ακούστηκα εγώ. Πάμε για το Minecraft που λέγαμε. Λοιπόν, θα γράψω. Βασικά πάλι θα σας έχω link στο description. Minecraft.info. Είναι τέλεια φόσφορος downloads. Ορίστε, άμα δεν έχετε το Java, κλικάρετε εδώ και θα σας το κατεβάσει. Να, Java. Direct. Ξέρετε, direct, κάνουμε και μία. Ok, να το. Free Java download. Κλικάρετε και σας το κατεβάζει. Μην πατάτε ακύρωση σε ό,τι δεν έχετε. Συγγνώμη. Γιατί εγώ τα έχω και πατάω ακύρωση. Λοιπόν, μετά θα κατεβάσετε αυτό εδώ. Τέτοιο. Ή άμα δεν σας λειτουργεί το μη, κλικάρετε εδώ. Ή άμα δεν σας λειτουργεί ούτε αυτό, κλικάρετε εδώ. Και θα σου βγάλει αυτό. Άμα δεν θα το βγάλει θα πάτε σε Kikas ή ό,τι άλλο έχετε και θα γράψετε Minecraft και κατεβάζετε ό,τι βρείτε. Ναι, αυτό.
Αλλά άμα δεν σας λειτουργεί το Minecraft με κανένα από αυτά, θα χρειαστείτε το Jarfix. Τώρα που το έχει βάλει δεν θα θυμάμαι. Σοβαρά. Να το. Εδώ. Αυτό θα σας τα φτιάξει όλα. Αυτό είναι άμα δεν λειτουργεί ή άμα το ανοίγετε με οποιοδήποτε τρόπο δεν ανοίγει, ή άμα σας είναι η ζήπηρα. Ξέρετε τι είναι. Όχι. Να, κάπως έτσι να είναι. Το zip θα μπορεί να είναι. Οπότε ναι. Τώρα πώς να αλλάξετε το skin σας με το Minecraft. Λοιπόν, ειδοποίηση. Θα το αλλάξετε, αλλά θα το βλέπουμε μόνο όσοι χρησιμοποιούν το Minecraft. Οπότε login νομίζω είναι. Ναι, login. Ναι, μπορεί να σας γίνει και διαφημιστικό. Σε μένα γίνει. Άμα δεν σας γίνει, απλώς βάζετε email. Συγγνώμη, θα μου πάρει λίγη ώρα. Περιμένετε, μπορεί να το χρειαστώ. Επόμενο. Ναι, εγώ που έχω ήδη λογαριασμό συνδέομαι. Σε εσάς θα σας βάλει διαφορά, αλλά πατάτε στα settings. Λοιπόν, έχει εδώ διάφορα ονόματα, αυτό είναι το δικό μου skin. Λοιπόν, το θέλω αυτό, δεν θέλω να ανοίξω το skin μου. Λοιπόν, γράφετε ένα όνομα, για παράδειγμα κάποιος 162. Κλικάτε save. Λοιπόν, μετά πάτε στο Google, δεν θα τέλος πάντων στο Google και γράφετε the skindex εδώ και ψάχνετε ό,τι skin θέλετε. Θα πάω εγώ του Slender, το παλάτι. Λοιπόν, αυτό εδώ το πράγμα θα το αντιγράψετε, συγγνώμη, και θα το κάνετε επικόλληση εδώ. Να, περιμένετε. Ορίστε. Save. Δεν μπορεί να το βρει. Και ψάξτε για ένα σκέμμα που θα το βρει. Περιμένετε. Κάπως θα γίνει, δεν γίνεται. Και εγώ τα περνούσα αυτά, απλώς έψαχνα για διάφορα σκέψη. Να το βρήκε. Κάνετε πάλι save. Το κλείνετε άμα θέλετε. Εγώ θα το αφήσω ανοιχτό. Ανοίγετε το Minecraft. Αυτό αφήστε το, είναι παλιό μου launcher. Περιμένετε λίγο να ανοίξει, το Minecraft δεν ανοίγει με τη μία. Ορίστε, άνοιξε. Εγώ το έβαλα επειδή ξέρετε με αυτό παίζει. Κάποιος 162. Παιδικό βάζετε ό,τι θέλετε. Δεν το έχει ανάγκη. Login. Θα παίξουμε σε 1-7-2 γιατί το crack δεν τα έχει καταφέρει και στις πιο μετά. Βγήκε 1-8-1. Μάθατε και νέο. Single player. Ναι, δεν παίζω πάντα έτσι. Θα πάω στο snapshot.
Και βλέπετε, το skin μου είναι άλλο. Μισθυμένο. Οκ. Αυτά έχω. Εσύ φύγε από εδώ. Και τα λέμε.